Έχω ετοιμάσει σήμερα να σου δείξω 3 σχέδια σε μπότες που σιγά σιγά θα τις φορέσουμε. Μπότες τις οποίες θα τις φορέσεις και όλη την ημέρα. Brand Claudia Ghigiani. Το έχουμε ξαναδείξει σε μπότα πάνω από το γόνατο. Η συγκεκριμένη που φοράω έχει φερμουάρ ολόκληρο, δηλαδή ανεβαίνει μέχρι τη γάμπα. Το τακουνάκι της είναι τετράγωνο, σταθερό στα 6,5 εκατοστά, η φιάπα στα 2,5. Η μύτη όπως θα δεις μπροστά είναι στρόγγυλη και πάμε σιγά σιγά να σου δείξω στο τέκι που έχω έξω και την ελαστικότητα που έχει πίσω από τη γάμπα, η οποία μας βοηθάει, μας αρέσει και μας διευκολύνει πάρα πολύ. Δες πόσο ελαστικό είναι πίσω και εφαρμόζει πάρα πολύ ωραία στο πόδι. Δείχνουμε από μέσα και την επένδυση, η οποία είναι ζεστή, ύφασμα και εδώ το πιο χοντρό φλισάκι. Τώρα, θα πάμε σε ένα άλλο σχέδιο που μοιάζει αρκετά, είναι λίγο πιο ψηλό